χρόνο πριν και κάτι παραπάνω στη Θεσσαλονίκη το σωματείο της ΕΙΑΔ έστειλε το σώστο νερό, δεν περιμέναμε η αποδοχή του κόσμου να είναι τόσο μεγάλη. Καταφέραμε η Θεσσαλονίκη όλη. Πήγε στο κίνημα κατά της ιδιωτικοποίησης του νερού, δημιουργήσαμε το σώστο νερό, έχουμε γίνει αποδεκτοί από όλους τους φορείς. Καταφέραμε και απαιτήσαμε και πήραμε την απόφαση για δημοψήφισμα από όλα τα δημοτικά συμβούλια. Στις 18 ψηφίζουμε για τη μη ιδιωτικοποίηση της ΕΙΑΔ, ψηφίζουμε όχι. Καλούμε στους συναδέλφους στην ΕΙΑΔ να ανοιχτούν στην κοινωνία. Η κοινωνία είναι έτοιμη να στηρίξει και όλοι μαζί να διαφυλάσσουν τα φυσικά αγαθά.